Απ' την αρχή. Σήμερα. Τα φώτα και φωτισμός, αύριο Άγιος Γιάννης και πρόδρομος. Κάτω στον Ιορδάνη τον ποταμό, κάθεται η κυρά μας η Παναγιά. Σπάργα να κρατάει, η Κυριά κρατεί και τον Άγιο Γιάννη παρακαλεί. Άγιο Γιάννη αφέντη και πρόδρομη, δίνεις σε βαφτίζεστε όν παιδί. Δίνουμε και θέλω και πρότιμο να ανεβώ κατέβω στους ουρανούς, να καταπατήσω τα είδωλα, να καταθυμιάσω τα δίμουλα. Τότε θα βαφτίσω Θεόν παιδί, τότε θα βαφτίσω τον Υιό Χριστό. Λέει μέγας ήταν φόβος και φόβητος, άξιον τον Κύριον το ζωπιό. Έτσι τραγουδούσαμε.